καλύτερα και ευρυγέ. Σα ευχαριστώ. Την κατάλληλη στιγμή την έχουμε πάρα. Καλή χρονιά να έχουμε, ξεκινάει η Δευτέρα. Έτσι. Και καλή η Μάχη χρονιά. Νικολάρα, expert εδώ σε ό,τι αφορά. Καλή χρονιά εύχομαι και εγώ σε όλους μας. Και εδώ και στα σχολεία. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, και πάμε να δούμε λίγο σύντομα τις αλλαγές, κύριε Υπουργέ. Τα καινούργια. Καταρχάς, έχουμε τοποθέτηση, γιατί μια που λέμε για καλή σχολική χρονιά, θα ανοίξουν τα σχολεία με κενά πάλι ή με τις προσλήψεις θα τα καλύψετε? Κοιτάξτε, είμαστε τρεις μέρες πριν και θα επιβεβαιωθεί τη Δευτέρα τι θα γίνει. Εμείς λέμε ότι για πρώτη χρονιά, μετά από 30 χρόνια, τα σχολεία όλα θα λειτουργήσουν χωρίς κενά. Το κουδούνι θα χτυπήσει, τα παιδιά θα πάρουν τα βιβλία τους, θα δουν τους καθηγητές τους, τους άλλους τους και θα έχουμε τα προβλήματα που είχαν άλλα χρόνια. Αλλά αυτό πώς θα γίνει, αφού περίπου οι ίδιες προσλήψεις θα γίνουν. Ναι. Σε αριθμό. Έχουν γίνει πολύ πιο έγκαιρα σε σχέση με άλλες χρονιές. Έγκαιρα και νοικοκυρεμένα, έχει σημασία αυτό. Mm-hmm. Τα χρήματα του ελληνικού λαού που δίνονται για τη δημόσια εκπαίδευση δεν δίνονται έτσι στο βρόντο. Υπάρχει ένα σχέδιο, υπάρχει μια αξιοποίηση όλων των δυνατοτήτων και υπάρχει και μια προοπτική αλλαγής του δημόσιου σχολείου. Ωραία. Αλλάζετε το γυμνάσιο. Πριν πάμε στο γυμνάσιο, αν μου επιτρέπετε, επειδή μας παρακολουθούν εκτός από τους καθηγητές που ενδιαφέρονται για την θέση εργασίας και οι γονείς ενδιαφέρονται για την ποιότητα της εκπαίδευσης. Και γνωρίζουμε και το έχετε πει και εσείς ο ίδιος, κύριε Υπουργέ, πολλές φορές, ότι χωρίς μόνιμους διορισμούς, χωρίς καθηγητές που να ξέρουν σε ποιο σχολείο είναι φέτος, του χρόνου και τον επόμενο χρόνο να αποκτήσει μια σχέση με το παιδί, δεν μπορούμε να έχουμε την ποιότητα που θα θέλαμε στα σχολεία. Έχετε ανακοινώσει μόνιμους διορισμούς για το 2017. Πάλι φέτος τα σχολεία με αναπληρωτές. Σας το έχουν αναγνωρίσει όλοι ότι όντως εγκαίρως φέτος. Φαίνεται να το κερδίζουμε δηλαδή το στοίχημα της έναρξης της χρονιάς. Πάλι όμως με αναπληρωτές. Πότε θα ξεκινήσει η διαδικασία για τους μόνιμους διορισμούς που έχετε ανακοινώσει? Περίπου 20.000, αν δεν κάνω λάθος. Δεν θα γίνουν σε μια χρονιά 20.000 διορισμοί. Μέχρι το 2019. Σε τρία χρόνια. Μέσα, μέχρι το 2020 δηλαδή, 17 θα ξεκινήσουμε και θα εκτιμούμε τα κενά τα οποία υπάρχουν με μια δυνατότητα να μετατρέπουμε τον αριθμό των αναπληρωτών σε μονίμους. Πρέπει να πάρουμε το πράσινο φως δηλαδή από την Τρόικα για τους διορισμούς. Ως ένα βαθμό ναι, και θα έλεγα ότι αυτό που διεκδικούμε ως κυβέρνηση δεν είναι απλώς ένα πράσινο φως, αλλά μια δυνατότητα οι διορισμοί σε νευραλγικούς τομείς όπως είναι για παράδειγμα η εκπαίδευση να μην είναι στο πρόγραμμα το στενό των διορισμών στο δημόσιο τομέα. Να υπάρχει μια δυνατότητα μεγαλύτερων επιλογών. Υπάρχει διότι δηλαδή πιθανότητα έστω και μικρή να μην μπορέσουν το 2017 να γίνουν οι μόνιμοι διορισμοί ή να ξεκινήσουν να γίνονται? Δεν ξεκινάμε έτσι και δεν είναι το κύριο θέμα σήμερα αυτό. Ξεκινάμε με το βασικό θέμα ότι τα παιδιά θα έχουν καθηγητές, το τονίζω, θα έχουν καθηγητές και δασκάλους και βιβλία από την πρώτη μέρα. Βεβαίως θα θέλαμε κι εμείς να υπάρχουν διορισμοί. Οι διορισμοί θα γίνουν, επαναλαμβάνω, με μέτρο και με πρόγραμμα από το Σεπτέμβριο του 2017. Αλλά το κύριο θέμα, γιατί όλα τα άλλα ζητήματα είναι λίγο συζητήσεις επί μη πραγματικών θεμάτων. Το πραγματικό θέμα είναι ότι το σχολείο τη Δευτέρα θα λειτουργήσει. Και αυτό έχει να γίνει τουλάχιστον 30 χρόνια. Με βιβλία και με καθηγητές. Δηλαδή για τα αυτονόητα. Χωρίς να χαθούν διδακτικές ώρες, ειδικά τον πρώτο μήνα ή τον δεύτερο μήνα. Απάντηση πριν πάμε στο γυμνάσιο και τις αλλαγές για την απεργία που έχουν προκηρύξει για τις 15 Σεπτεμβρίου οι δάσκαλοι. Γιατί διαμαρτύρονται. Θα πρέπει να εξηγήσουν στον κόσμο, η ΔΟΕ και στους εκπαιδευτικούς και στους γονείς, πώς θα δυνατόν να εξαγγέλει μια απεργία όταν το σχολείο λειτουργεί κανονικά τη Δευτέρα. Ειδικά τα δημοτικά φαίνεται ότι έχουν αυτή τη στιγμή με τις προσλήψεις που έχουν 100% γίνει 100% προσεγγίζουν το 100%. Αν λείψουν κάποιοι δάσκαλοι σε κάποια σημεία δεν θα είναι επειδή δεν υπάρχουν διορισμοί προσλήψεις αναπληρωτών. Υπάρχει αστοχία επιλογής. Δεν μπορεί να πάει ο άνθρωπος εκεί. Παρετείται ένας αναπληρωτής. Σας λένε ότι έχετε αλλάξει το πρόγραμμα και γι' αυτό το λόγο μπορείτε να τα καταφέρετε να έχετε όλους τους δασκάλους στα σχολεία. Ναι, και έχουν μειωθεί οι ώρες σε συγκεκριμένα. Θα σας απαντήσω. Το σχολείο, ειδικότητες. Το σχολείο αναβαθμίζεται. Ενώ μέχρι σήμερα μόνο ένα στα τρία δημοτικά είχε το πλήρες πρόγραμμα με ειδικότητες, πιο πλούσιο πρόγραμμα, και τα δύο στα τρία σχολεία δεν είχαν ένα κλασικό πρόγραμμα. Σήμερα σε όλη τη χώρα τα σχολεία από τετραθέσια και πάνω θα έχουν πληροφορική, ξένη γλώσσα,
από την πρώτη τάξη, καλλιτεχνικά, θεατρική αγωγή. Θα έχουν δηλαδή ένα πλήθος ειδικών μαθημάτων, τα οποία θα μπορούν να κάνουν πιο πλούσιο το πρόγραμμα και θα κεντρίζουν το ενδιαφέρον των παιδιών. Αυτό είναι το ένα θέμα. Επαναλαμβάνω, όλα τα σχολεία από τα τετραθέσια και πάνω και όχι μερικά προνομιούχα, θα έλεγε κάποιος, σχολεία. Βεβαίως όλα γίνονται εξάωρα και όχι επτάωρα όπως ήταν το 1/3 των σχολείων. Και αυτό δεν είναι επιλογή για να γλιτώσουμε μία ώρα, άρα να υπάρξει πλεόνασμα όπως λένε εκπαιδευτικών. Όχι. Είναι εκπαιδευτική επιλογή. Και τα ίδια πράγματα έλεγε και η ΔΟΕ πριν μερικά χρόνια. Τώρα τα γυρνάνε. Εκπαιδευτική είναι... επιλογή ως προς τι, δηλαδή. Το παιδί 6 ώρες, ακριβώς. Η 7η ώρα, η οποία είναι και μικρή, δεν είναι μεγάλη, είναι 35 λεπτά, ήταν μια ώρα που τα παιδιά δεν κάνουν μάθημα. Ήταν κουρασμένα. Μικρά παιδιά στο δημοτικό, μέσα σε σχολεία, σε σχολικά κτίρια συνήθως μη λειτουργικά, πέφτουν σαν κοτόπουλα. Δηλαδή, εσείς το κάνετε γι' αυτό και όχι για να εξοικονομήσετε. Βεβαίως, γι' αυτό. Γι' αυτό το κάνουμε. Και είναι σαφές ότι αυτή η επιλογή που κάνουμε έχει ανταπόκριση και στους γονείς. Μιλάμε με ανθρώπους. Και στους εκπαιδευτικούς. Μιλάμε με εκπαιδευτικούς. Βεβαίως, θα μου πείτε τώρα η ΔΟΕ. Εντάξει, η ΔΟΕ έχει κάθε λόγο να μιλάει με το δικό της τρόπο. Θα χάσουν κάποιοι άνθρωποι τη δουλειά τους μέσα από όλες αυτές τις Κανείς δεν χάνει τη δουλειά τους. Υπάρχει πολύ έργο για να εργαστούν όλοι στην εκπαίδευση. Αλλά να εργαστούν και όλοι στην εκπαίδευση. Και γι' αυτό το λόγο φέτος, πρώτον θα ανοίξουν και άλλες δομές στην εκπαίδευση. Για παράδειγμα, θα ανοίξουν οι σχολικές βιβλιοθήκες, 753 που έκλεισαν με το μνημόνιο. Σχολικές βιβλιοθήκες που δεν θα είναι μια αποθήκη βιβλίων, αλλά θα έχουμε επιμορφωμένους εκπαιδευτικούς υπευθύνους. Τα παιδιά μπορούν να κάνουν εργασίες σε αυτόν τον χώρο, να μπορούν δηλαδή το σχολείο να έχει τη βιβλιοθήκη στο κέντρο της εκπαιδευτικής λειτουργίας του. Δεύτερον, θα ξεκινήσουμε ενισχυτική διδασκαλία. Παιδιά τα οποία έχουν ανάγκη σε συγκεκριμένα μαθήματα βοήθειας θα την έχουν. Και στο δημοτικό και στο γυμνάσιο. Βεβαίως. Όχι από την πρώτη στιγμή, γιατί αυτό πρέπει να διαπιστώσεις τις αδυναμίες των παιδιών στην πορεία του χρόνου. Τρίτον, φέτος έχουμε το μεγαλύτερο πρόγραμμα προσλήψεων στην ειδική αγωγή. 9.100 εκπαιδευτικοί. Πρόκειται για εκπαιδευτικούς οι οποίοι έχουν ειδικά προσόντα. Εξαντλείται η επιτηρίδα των εκπαιδευτικών με ειδικά προσόντα και είμαστε αναγκασμένοι όπως και πέρσι και πρόπερσι να πάρουμε και εκπαιδευτικούς που δεν έχουν ειδικά προσόντα. Έχουν κάποια εμπειρία όμως. Απαντώ στο επιχείρημα αν δάσκαλοι γενικής παιδείας θα έχουν και ευθύνη για ειδική αγωγή. Ναι, εφόσον εξαντληθεί ο πίνακας των δασκάλων της ειδικής αγωγής. Δεν θα αφήσουμε τα παιδάκια που έχουν ανάγκη μιας υποστήριξης έτσι, χωρίς καμία υποστήριξη. Και πέρσι είχαμε πάρει 700 δασκάλους γενικής παιδείας, γενικής εκπαίδευσης για ανάγκες ειδικής αγωγής και πρόπερσι είχαν και φέτος. Φέτος έχουμε όμως ρεκόρ προσλήψεων. Οι τελειόφοιτοι των ειδικών τμήματων, που αυτό είναι μια μεγάλη συζήτηση ειδικής αγωγής, είναι περίπου 2.200. Και δεν φτάνουν, λέτε, για θέλουμε 9.100, σας λέω. Θέλουμε 7.000. Ναι. Παίρνουμε επίσης εκπαιδευτικούς οι οποίοι έχουν διδακτορικά, μεταπτυχιακά, σεμινάρια, έχουν ειδική επιμόρφωση και αυτοί δεν φτάνουν. Μάλιστα. Χρειαζόμαστε και άλλους. Τι θα κάνουμε, θα αφήσουμε τα παιδιά της ειδικής αγωγής ακάλυπτα? Τι θα κάνετε, πατέρας... θα πάρετε από άλλες ειδικότητες, λέτε, και θα. Ναι. Γενικής αγωγής με επιμόρφωση θα μπορούν να κάνουν αυτό το πράγμα. Ως πατέρας παιδί που φοιτάζει στο δημοτικό, ρίχτε σας παρακαλώ μία ματιά στο λεξικό των πρώτων τάξεων του δημοτικού, αν νομίζετε ότι αυτό το λεξικό ανταποκρίνεται. Και πολύ περισσότερο, σας φέρω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Στη Δευτέρα Δημοτικού, το δικό μου το παιδί έπρεπε να μάθει λέξεις του σειρμού, όπως ότι η πόρτα γίνεται και γράφεται πορτάρα. Δεν ξέρω από πού προκύπτει αυτό. Ή το παιδί λέγεται και πέδαρος. Και αυτό δεν ξέρω από πού προκύπτει. Υπάρχουν ορισμένα πράγματα που πρέπει λίγο να τα δούμε. Ναι. Και στην ποιότητα της εκπαίδευσης αυτής καθεαυτής, ειδικότερα στη γλώσσα. Έχετε δίκιο ότι χρειάζεται μια αναμόρφωση και προγραμμάτων και μια αλλαγή βιβλίων. Δεν αναφέρομαι συγκεκριμένα, μιλάω γενικά. Πρώτα-πρώτα πρέπει να δούμε το συνολικό πρόγραμμα της γλωσσικής παιδείας στα σχολιά, ποιο είναι. Το πρόγραμμα της ιστορίας. Τα μαθηματικά πώς διδάσκονται και εκεί υπάρχουν πολλά, να ξέρετε, προβλήματα. Εμείς φέτος προχωρούμε σε συγκεκριμένες αλλαγές στη διδασκαλία των μαθηματικών στην 5η Δημοτικού. Έχουν έρθει προτάσεις, παρατηρήσεις από γονείς, από εκπαιδευτικούς και το Ινστιτούτο Εκπαιδευτικής Πολιτικής με τους ειδικούς επιστήμονες έχει προχωρήσει. Και πώς θα γίνει αυτό, τα βιβλία είναι τα ίδια. Δηλαδή... θα υπάρξουν συγκεκριμένες οδηγίες
στους εκπαιδευτικούς μέσω του συστήματος της ηλεκτρονικής επικοινωνίας. Τα τελευταία χρόνια ακολουθείται αυτή η μέθοδος, γιατί έχουν αλλάξουν τα βιβλία αρκετά χρόνια. Είναι μια χρονοβόρα διαδικασία εξάλλου. Θέλει τρία χρόνια να ξέρει βιβλία. Σχεδιάζεται το μάθημα με διαφορετικό τρόπο και γίνεται στην πράξη με διαφορετικό τρόπο ή παραπλήσιο με αυτό του βιβλίου. Ωστόσο, κάποια στιγμή θα πρέπει να αλλάξουν και τα βιβλία. Είναι μέσα στους σχεδιασμούς σας. Είναι, αλλά για να αλλάξει το βιβλίο πρέπει να αλλάξει το curriculum, δηλαδή το περιεχόμενο των μαθημάτων, οι κατευθύνσεις των μαθημάτων, οι επιλογές που γίνονται. Δεν είναι μια διαδικασία έτσι αρπακό να αλλάξει ένα βιβλίο. Είναι να γίνει διαγωνισμό. Τουλάχιστον τρία χρόνια. Λοιπόν, τρία χρόνια να ξέρει βιβλίο. Να δούμε λίγο τις αλλαγές στο γυμνάσιο. Μάλιστα. Που είναι πιο πρόσφατες. Μάχη, θα μας δώσεις μια εικόνα. Έχουμε μια εντελώς διαφορετική δομή του γυμνασίου και από ό,τι έχουμε εισπράξει τουλάχιστον και από τον περίγυρό μας αλλά και από τα, αυτό που εισπράττουμε από τους πολίτες, φαίνεται ότι θεωρούν οι περισσότεροι γονείς ότι νοικοκυρεύεται κάπως το γυμνάσιο περισσότερο. Δεν ξέρω αν αυτό θα συνεχιστεί και σε αλλαγές στο Λύκειο. Πάντως έχουμε πια 2 τετράμινα στο γυμνάσιο, που σημαίνει λιγότερες γραπτές εξετάσεις, αυτά τα ωριαία τεστ mm-hmm. που εξαντλούν κάπως και επικεντρώνουν πολύ τη μαθησιακή διαδικασία κατά τη διάρκεια της χρονιάς. Λιγότερες εξετάσεις στο τέλος της χρονιάς, σε λιγότερα μαθήματα. Σε 4 μαθήματα βασικά. Μαθηματικά, φυσική, ιστορία και γλώσσα. Και γλώσσα. Μένουν απ' έξω τα αρχαία, η βιολογία, η χημεία και τα θρησκευτικά. Ήταν 12 στην πρώτη γυμνασίου, 13 στη δεύτερη, 13 στην τρίτη. Μένουν πολλά απ' έξω. Αυτό, κύριε Υπουργέ, δεν φοβάστε μήπως οδηγήσει σε μαρασμό αυτών των μαθημάτων, δηλαδή να είναι πολύ επιδερμική η διδασκαλία του στα αρχαία, στη βιολογία, στη χημεία? Θα σας απαντήσω. Πρώτα-πρώτα, η σκέψη δική μας είναι τα 4 αυτά μαθήματα που θα αναμορφωθούν στην πορεία, συγκεκριμένα η φυσική, θα θέλαμε να είναι μια κοινή διδασκαλία φυσικής, χημίας και βιολογίας. Mm-hmm. Αυτό είναι ένα μοντέλο που στην Ευρώπη έχει προχωρήσει. Στην Κύπρο προσφάτως το υιοθετούν. Είναι σωστό. Δηλαδή σε μία ώρα τα 3 μαθήματα. Κοινή διδασκαλία. Που σημαίνει ότι υπάρχει κοινό πρόγραμμα για τα μαθήματα αυτά. Υπάρχουν κοινά βιβλία. Και συσχετισμός μεταξύ της φυσικής και της χημίας, ναι, είναι προκύπτει. Και η βιολογία, βεβαίως. Και οι καθηγητές επίσης θα αποτελούν μια ειδικότητα, κοινή τη διδασκαλία των φυσικών επιστημών. Αυτό, επαναλαμβάνω, είναι η εμπειρία σε πολλές χώρες της Ευρώπης και στην Κύπρο προσφάτως. Δεν μπορεί να γίνει από τη μια μέρα στην άλλη, θέλει προετοιμασία, γι' αυτό θα προχωρήσουμε με τον κατάλληλο τρόπο. Δεύτερον, δηλαδή, συγγνώμη κύριε Υπουργέ, εννοείται ότι όταν θα μπορεί να γίνει και θα σχεδιαστεί αυτό το ενιαίο πρόγραμμα για τις φυσικές επιστήμες, θα το διδάσκει ένας καθηγητής, ανεξαρτήτως αν είναι μαθηματικός ή φυσικός ή χημικός? Στο γυμνάσιο ένας, βεβαίως. Σας το αναφέρω γιατί είδα και μια ανακοίνωση από την Ελληνική Μαθηματική Εταιρεία το πρωί. Άλλη μαθηματική εταιρεία, δεν λέμε για τα μαθηματικά. Η οποία διαμαρτύρεται για το γεγονός ότι γίνεται ανάθεση του μαθήματος των μαθηματικών και σε άλλες ειδικότητες. Τρίτη ανάθεση όταν δεν έχουμε μαθηματικό. Μάλιστα. Γιατί υπάρχουν συγκεκριμένα προβλήματα σε απομακρυσμένες περιοχές. Ναι. Θα αφήσουμε τα παιδιά να μην έχουν μαθηματικά σε απομακρυσμένες περιοχές επειδή δεν πάει εκεί πέρα καθηγητής? Βεβαίως θα υπάρξει αυτή η πρόβλεψη. Ωραία, άρα λοιπόν, δηλαδή, τα 3 μαθήματα θα γίνουν ένα μάθημα. Δεύτερον, θα μαραθεί το σχολείο επειδή δεν υπάρχουν εξετάσεις? Αντιθέτως, το σχολείο εκφυλίζεται όταν καταντά εξεταστικό κέντρο. Η δύναμη του σχολείου είναι η τάξη, είναι ο δάσκαλος. Είναι η δυνατότητα το παιδί να αγαπάει το μάθημα, να το κερδίζει το σχολείο, να μην βαριέται, να μην μπλήττει μέσα στην τάξη, να μην φοβάται, να μην έχει άγχος. Αυτή είναι η δύναμη του σχολείου. Που σημαίνει μια άλλη παρουσία του καθηγητή στην τάξη μέσα και βεβαίως και μια συμμετοχική διαδικασία, ομαδοσυνεργατική λέγεται αυτή η μέθοδος της διδασκαλίας μέσα στην τάξη. Άρα βάζετε σε δεύτερο ρόλο, βάζετε ας πούμε τα αρχαία, από ό,τι καταλαβαίνω. Όχι, δεν βάζετε σε δεύτερο ρόλο τα αρχαία. Όλα τα μαθήματα έχουν την αξία τους στο σχολείο μέσα. Δεν τους δίνει μεγαλύτερη αξία η εξέταση στο τέλος. Κατά τη διάρκεια της χρονιάς θα γίνουν τα τεστ. Θα γίνονται οι εργασίες. Είναι πολύ σημαντικό θέμα η εργασία. Να μάθουν τα παιδιά πάνω στο πανεπιστήμιο. Ακριβώς. Και δεν ξέρω να έχετε απόλυτο δίκιο. Να μάθουν να κάνουν εργασία. Δεν είναι ο βαθμός περνάει, κόβεται τον Ιούνιο για να δώσει αξία σε ένα μάθημα. Και δεν υποτιμούμε κανένα μάθημα. Όλα έχουν
την αναγκαία τους συνεισφορά. Διαμαρτύρεται ο κόσμος, λέει, πάνε τα αρχαία, θέλετε να τα καταργήσετε. Καθόλου. Δεν καταργούμε τα αρχαία. Τα αρχαία υπάρχουν ως μάθημα. Αυτό που καταργούμε, επαναλαμβάνω, είναι τη συσσόρευση εξετάσεων. Τη μετατροπή του σχολείου σε εξεταστικό κέντρο από την πρώτη μέρα της χρονιάς. Τα τρίμηνα εξετάσεις. Στο τέλος εξετάσεις. Ενώ τώρα λέμε, θα λειτουργήσει το σχολείο, θα παρατείνουμε τον ωφέλιμο διδακτικό χρόνο του σχολείου μέχρι 31 Μαΐου. Τώρα το Πάσχα τα σχολεία έχουν τελειώσει. Έχουν κλείσει από τότε. Επειδή πρέπει να ξεκινήσουν οι εξετάσεις. Έχω παιδιά και στις τρεις βαθμίδες. Σταματούσαν το Πάσχα και μετά κάνανε διακοπές. Ναι. Και δίνανε και κάποια μαθήματα. Αυτό γινόταν. Ή τρελαινόντουσαν στα φροντιστήρια τα παιδιά του Λυκείου. Στο Λύκειο. Ναι. Άρα εδώ πρέπει να αποκαταστήσουμε τη φυσιογνωμία του σχολείου ως βασικού θεσμού μόρφωσης των παιδιών. Όχι άλλα πράγματα. Το σχολείο είναι για τη μόρφωση των παιδιών. Και φαίνεται ότι θα λειτουργεί και τον Ιούνιο το γυμνάσιο πλέον. Γιατί οι επαναληπτικές εξετάσεις του Σεπτεμβρίου μπαίνουν στον Ιούνιο, έρχονται το δεύτερο δεκαήμερο, το τελευταίο δεκαήμερο του Ιουνίου. Και λέτε στις χθεσινές σας εξαγγελίες ότι θα υπάρξουν και εντατικά μαθήματα για τους μεταξεταστέους το πρώτο δεκαπενθήμερο του Ιουνίου, προκειμένου να ξαναδώσουν εξετάσεις. Σωστά το λέτε. Να εξηγήσω. 1 με 10 Ιουνίου θα τελειώνουν οι εξετάσεις τα τέσσερα μαθήματα. 10 με 20 Ιουνίου θα υπάρχει ένα διάστημα για να γίνεται μια εντατική ενισχυτική διδασκαλία σε παιδιά τα οποία δεν κόπηκαν. Ναι. Και δεν τα αφήνουν να πάνε το καλοκαίρι έτσι ή να πληρώσουν ή να μην κάνουν τίποτα για να δώσουν εξετάσεις το Σεπτέμβριο. Και 20 με 30 θα περνούν και αυτά τα παιδιά. Ή δεν θα περνούν, εντάξει. Θα είναι δηλαδή η διαδικασία. Και μετά θα πηγαίνουμε σε δεύτερο κανονικό. Αρκεί να λειτουργήσει, βέβαια, κύριε Υπουργέ, γιατί και πέρσι είχαμε μιλήσει για την ενισχυτική διδασκαλία και τελικά, αν δεν κάνω λάθος, δεν έγινε. Έγινε σε μικρό χρονικό διάστημα, έχετε δίκιο. Φέτος θα γίνει. Θα ξεκινήσει και θα γίνει. Γι' αυτό δεσμευόμαστε και γι' αυτό, επαναλαμβάνω, έχουμε και τη δυνατότητα με το προσωπικό να το κάνουμε. Και αν μου επιτρέπετε, γιατί να θέλετε να κλείσουμε το θέμα των σχολείων, μια και αυτό συζητάμε. Οι περισσότεροι γονείς, και από όσο ξέρω και ξέρετε κι εσείς πολύ καλά, είναι και πάγιο αίτημα των εκπαιδευτικών, αναρωτιούνται γιατί, αφού έχετε εδώ και ένα μήνα και περισσότερο ίσως ανακοινώσει τα κονδύλια που θα διαθέσετε φέτος για τους εκπαιδευτικούς, γιατί γίνεται τόσο σταδιακά η πρόσληψη των εκπαιδευτικών, έγκαιρα φέτος όντως, αλλά όχι όλοι μαζί, ώστε να είναι στα σχολεία όλοι ταυτόχρονα? Διότι υπάρχει μια διαδικασία, ένας νόμος που ουσιαστικά έχει προγραμματίσει εδώ και πολλά χρόνια έτσι τις διαδικασίες, ώστε το σχολείο να λειτουργεί στην καλύτερη των περιπτώσεων τον Οκτώβριο. Γιατί και γιατί δεν τον αλλάζετε? Θέλει αλλαγή, αλλά δεν είναι εύκολο πράγμα. Προσέξτε, δεν είναι εύκολο πράγμα αυτή η αλλαγή. Διότι εκτός των άλλων, που είναι θέμα και προγραμματισμού, πέφτει πάνω, αντιπαρίθεται και με νοοτροπίες. Νοοτροπίες λειτουργίας. Δηλαδή? Δηλαδή αυτή είναι η τάση. Η τάση είναι, το ξέρουν όλοι οι εκπαιδευτικοί. Μέσα στο Υπουργείο, όταν, σας, δηλαδή, όχι, όταν, όταν, λέει, όταν λέει μια εγκύκλειος ότι το παιδί επιλέγει τον Ιούνιο ποια θα είναι η ξένη γλώσσα που θέλει να κάνει. Μάλιστα. Και του δίνει τη δυνατότητα να ξαναεπιλέξει μέχρι 25 Νοεμβρίου, μέχρι 25 Σεπτεμβρίου, ποια ξένη γλώσσα θα κάνει. Άρα μέχρι 25 Σεπτεμβρίου δεν γνωρίζουμε ποια είναι η. Ο αριθμός των παιδιών ποιος είναι που θέλουν τη μία ή την άλλη ξένη γλώσσα. Και δεν μπορούμε να αξιοποιήσουμε τα πλεονάσματα των εκπαιδευτικών της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης για τις ξένες γλώσσες στο δημοτικό. Ενώ τώρα η επιλογή έγινε στο τέλος του έτους και άρα, λοιπόν, αυτό το κριτήριο. Αυτό δεν έχει αλλάξει 100%. Θέλει να γίνει μια συγκεκριμένη αλλαγή. Και άλλα προβλήματα υπάρχουν. Τα ξέρουν όσοι δουλεύουν στην εκπαίδευση οι άνθρωποι. Και γραφειοκρατία υπάρχει. Και νοοτροπίες εγκατεστημένες υπάρχουν στο χώρο μέσα. Και πελατειακά κυκλώματα υπάρχουν. Θα μου πείτε, όλα αυτά είναι δυνατόν να καθυστερούν την έναρξη του σχολείου? Πελατειακά κυκλώματα. Πώς δεν είναι, ποια, το βλέπουμε 30 χρόνια. Πελατειακά κυκλώματα έχετε εντοπίσει? Πια έχουμε πληθώρα μεταθέσεων κατά το παρελθόν στα μεγάλα αστικά κέντρα, Αθήνα, Θεσσαλονίκη, και εγκατάλειψη των σχολείων της περιφέρειας. Και πληθώρα μεταθέσεων σε οργανικές θέσεις που δεν είναι αναγκαίες για να λειτουργήσει το σχολείο σε πολλές περιπτώσεις. Και έχουν φτιαχτεί για να εξυπηρετούν τις μεταθέσεις. Θέλω τώρα, να καταλήξω όμως. Και θέλω να πω το πράγμα. Κοιτάξτε, φέτος εμείς πήραμε και μια άλλη απόφαση. Σωστή απόφαση. Η επιλογή του εκπαιδευτικού προσωπικού των αναπληρωτών θα γίνει και γίνεται από το ΑΣΕΠ. Το λέει το Σύνταγμα από το 2000. Δεν έχει εφαρμοστεί επί 16 χρόνια. Με αποτέλεσμα, όχι
είναι η αλήθεια τα τελευταία χρόνια δικαιολογημένα, αλλά παλιότερα σίγουρα δικαιολογημένα, να υπάρχουν υποψίες ότι ο μηχανισμός του Υπουργείου Παιδείας δεν κάνει αντικειμενική επιλογή των αναπληρωτών. Υπήρχαν και καταγγελίες συγκεκριμένες. Επαναλαμβάνω, παλαιότερα δικαιολογημένες αυτές τις υποψίες, τα τελευταία χρόνια δεν έχω στοιχεία να πω ότι είναι δικαιολογημένες. Τώρα το ΑΣΕΠ με τρόπο αντικειμενικό είναι το μόνο αρμόδιο όργανο, επιλέγει τους αναπληρωτές. Και είναι λογικό, επειδή είναι πρώτη χρονιά, να προσπαθεί. Μάλιστα. Εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι σε σχέση με την αξιολόγηση δασκάλων αρχικά και μετά καθηγητών. Διότι εγώ μιλάω εδώ περισσότερο σαν γονιός και λιγότερο σαν δημοσιογράφος. Έχει να κάνει, νομίζω, κατά 80% με το τι, σε τι δάσκαλο θα πέσει το παιδί και κατά 20% σε τι σύστημα είναι. Λοιπόν, οι δάσκαλοι καλοί δεν πρέπει με κάποιο τρόπο να επιβραβεύονται. Αυτοί που δεν είναι καλοί και υπάρχουν. Αυτοί που δεν είναι καλοί. Δεν πρέπει κάπως ή να αλλάζουν πόστο ή ακόμα και αν δεν είναι εντάξει υποχρεώσεις να απολύονται κιόλας. Το ερώτημά σας βεβαίως έχει πολλές απαντήσεις και η πρώτη απάντηση είναι πριν φτάσουμε σε αυτό που ερωτάτε εσείς, το κράτος, η πολιτεία, τι δράσεις αναλαμβάνει, τι προγράμματα επιμόρφωσης προωθεί προκειμένου όλοι οι εκπαιδευτικοί κάτω δυνατών να έχουν τη μεγαλύτερη δυνατή επάρκεια μέσα στην τάξη. Τα προγράμματα επιμόρφωσης στα σχολεία την τελευταία πενταετία έχουν καταρρεύσει. Διότι τα χρήματα τα οποία σχεδόν υπάρχουν. Ανύπαρκτα. Ανύπαρκτα. Δεν υπάρχουν. Τα χρήματα που υπάρχουν στο ΕΣΠΑ για επιμορφώσεις κατευθύνονται στην πλήρωση των θέσεων των αναπληρωτών. Αυτό όμως καταλαβαίνετε μια κακοδαιμονία. Και δεν μπορεί να λέμε ότι φταίει ο δάσκαλος και ο καθηγητής. Πρέπει λοιπόν να έχουμε συνεχή επιμόρφωση. Το τονίζω. Συνεχή επιμόρφωση των εκπαιδευτικών. Και όταν το σχολείο συντόμως αποκτήσει μια διαφορετική υπόσταση και δομή, όταν λειτουργεί ο Σύλλογος των Καθηγητών, όχι για στενά ζητήματα, αλλά για ζητήματα και εκπαιδευτικά, όταν έχουμε δηλαδή μια αναγνώριση στην πράξη του ρόλου του εκπαιδευτικού, τότε μπορούμε να συζητήσουμε και με ποιο τρόπο θα αξιολογείται συνολικά η εκπαιδευτική μονάδα, ποιους στόχους θα θέτει. Για παράδειγμα, υπάρχουν σχολεία που θα πούνε την αρχή της χρονιάς ή πρέπει να πούνε. Αυτό είναι ένας τρόπος αξιολόγησης της σχολικής μονάδας. Έχουμε πολλά παιδιά με σχολική διαρροή στο σχολείο μας. Πώς θα αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα της σχολικής διαρροής φέτος? Έχουμε φαινόμενα σχολικής, ενδοσχολικής βίας, bullying κλπ. Πώς θα αντιμετωπίσουμε τα φαινόμενα αυτά? Έχουμε, δηλαδή, θέλω να πω, βάζουμε στόχους. Η αξιολόγηση πρέπει να γίνεται από τη σχολική μονάδα επί τη βάση συγκεκριμένων στόχων που αφορούν το σχολείο. Όχι μια εκδικητική αξιολόγηση. Είσαι καλός. Ή είσαι κακός, πάρ' το κεφάλι. Κύριε Υπουργέ, με το Λίγιο τι θα κάνετε? Θα το οδηγήσετε σε τύπου μπακαλωρεά για εισαγωγή στα πανεπιστήμια ή θα παραμείνει το σύστημα έτσι όπως είναι? Το σύστημα δεν θα παραμείνει όπως είναι, διότι έχει τελειώσει. Έχει φάει τα ψωμιά του. Το είδαμε και φέτος και πέρσι. Άρα ο δημόσιος διάλογος για την αναμόρφωση της μέσης εκπαίδευσης και ειδικότερα των δύο τελευταίων τάξεων του Λυκείου, προκειμένου από εκεί να προκύψει ένα νέο σύστημα εισαγωγής στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, είναι επιβεβλημένος και, είναι και έχει ανοίξει την ουσία αυτός ο διάλογος. Θα πάμε προς το γαλλικό μοντέλο ή έχετε στο μυαλό σας κάτι άλλο? Σας και μάλιστα διαιτές, όπως υπάρχουν προτάσεις αρκετές. Ναι, θα σας απαντήσω. Θα αξιοποιήσουμε την ευρωπαϊκή και γενικότερα την παγκόσμια εμπειρία. Δεν είμαστε εμείς που θα ανακαλύψουμε τον τροχό. Πάντοτε όμως με βάση τις ελληνικές ιδιομορφίες. Δεν θα κάνουμε μια πιστή αντιγραφή. Υπάρχουν και συγκεκριμένοι όροι στην Ελλάδα. Θα πάμε στο σύστημα 4-2. Υπάρχει και το σύστημα παραπαιδείας πάντως, που για κάποιους συγκεκριμένους λόγους έχουμε εμείς το συγκεκριμένο σχολικό σύστημα. Για να το, το βασικό θέμα που πρέπει να κάνουμε είναι μεγάλη συζήτηση αυτή, να ξαναφέρουμε την ευθύνη επιλογής των παιδιών για την τριτοβάθμια εκπαίδευση στο σχολείο μέσα. Ούτε στο φροντιστήριο όπως γίνεται σήμερα, ούτε από την Αμερική στα πανεπιστήμια. Όχι. Στο σχολείο μέσα. Και υπάρχουν πολλά μοντέλα για αυτό το πράγμα υπό την προϋπόθεση της αναμόρφωσης. Και ποια είναι η αναμόρφωση? Η αναμόρφωση είναι ότι στο Λύκειο πρέπει να έχουμε λιγότερα μαθήματα και διδασκόμενα εις βάθος. Έτσι ώστε το παιδί που θα επιλέγει μια κατεύθυνση να έχει μια κατά το δυνατόν διδακτική επάρκεια στο σχολείο μέσα, να ανταποκρίνεται το σχολείο στις ανάγκες του παιδιού για την κατεύθυνση αυτή. Μάλιστα, έχουμε πολύ λίγο χρόνο, θα σας κάνουμε συγκεκριμένες ερωτήσεις. Λοιπόν, λένε, φοβούνται, θα καταργηθούν τα αρχαία, τα θρησκευτικά και η προσευχή. Πάτε να τα καταργήσετε όλα? Καλά. Λοιπόν,
Δεν μπορώ να απαντώ σε φόβους ή μάλλον σε φοβίες. Όχι, λέει ο κύριος Φορτσάκης, ο καθηγητής, ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, ότι δεν βάλατε στην εγκύκλιο την αναφορά για την προσευχή και ότι κάνατε μια αναφορά στο προεδρικό διάταγμα. Ακούω, άρα σημαίνει ότι. Από αυτά που ακούω, κάνω πολλές φορές στο Σταυρό μου. Δεύτερον, δεν υπάρχει θέμα κατάργησης, δεν υπάρχει προεδρικό διάταγμα. Τρίτον, να πάμε στην ουσία. Ο κύριος Φορτσάκης τι φοβάται δηλαδή, ότι τα παιδιά θα είναι λιγότερο χριστιανοί. Αν το κάθε πρωί δεν κάνει την προσευχή τους ομαδικά στην αυλή του σχολείου, ποιος είναι ο φόβος? Θα αποχριστιανιστεί η ελληνική κοινωνία? Αυτός είναι ο φόβος. Εσείς τι, ποια είναι η διήγηση? Εγώ δεν θεωρώ ότι η ασπίδα μου είναι το να κάνω το σταυρό μου εν παρατάξει κάθε πρωί. Ωραία, εσείς τι θα κάνετε ως υπουργός όμως? Μπορεί να είναι προσωπική. Και επειδή είχατε προσφάτως και με τον Αρχιεπίσκοπο και Συνοδική Επιτροπή μια πολύ μακρόχρονη συνάντηση, για αρκετή ώρα θέλω να πω. Φαίνεται ότι υπάρχουν διαφωνίες από πλευράς της Εκκλησίας ή οι συζητήσεις που έχουν γίνει και στο πεδίο του ΙΕΠ για το περιεχόμενο του μαθήματος των θρησκευτικών έχουν βρει κοινούς τόπους? Διαφορετικές απόψεις έχουν διατυπωθεί. Και δεν αναφέρουμε στο θέμα της προσευχής, αναφέρουμε στο θέμα των θρησκευτικών. Αυτό είναι το κρίσιμο θέμα που συζητάμε τώρα. Το άλλο δεν υπάρχει ως θέμα αυτή τη στιγμή. Το περιεχόμενο του μαθήματος. Των θρησκευτικών, βεβαίως. Θα γίνει θρησκειολογία. Θα γίνει ένα μάθημα που. Από τα πιο σημαντικά μαθήματα. Θα γίνει ένα μάθημα που πέρα από ειδικά στην εποχή μας. Θα γίνει ένα μάθημα που πέρα από την διδασκαλία για την Ορθοδοξία θα μαθαίνουν τα παιδιά τι πιστεύει ο διπλανός τους. Δηλαδή για όλα τα θρησκεύματα. Ναι, αλλά να σφυριλατήσουμε και τι πιστεύουμε εμείς, κύριε Υπουργέ. Διότι με ό,τι συμβαίνουν στους καιρούς μας, αυτούς τους άστατους καιρούς, με το Ισλάμ απ' την άλλη κτλ. Και βεβαίως πώς έχει διαμορφωθεί ο ευρωπαϊκός πολιτισμός. Διότι είτε πας σε μια γκαλερί του Σαγκάλ στη Γαλλία, στην Νίκαια, είτε πας οπουδήποτε αλλού, βλέπεις την Καινή και την Παλαιά Διαθήκη να αποτυπώνεται ακόμα και στα μεγάλα έργα της τέχνης. Καμία αντίρρηση. Και πρέπει να κάνουμε το μάθημα στον θρησκευτικό στα σχολεία να είναι κατηχητικό? Όχι βέβαια. Το σχολείο είναι ουδετερόθρησκο σχολείο. Βεβαίως η Ορθοδοξία έχει μια προτεραιότητα για να μαθαίνουν τα παιδιά, τη ζούμε. Πολιτιστικά, αν θέλετε. Δεν είναι θέμα δογματικό το θέμα της Ορθοδοξίας, είναι θέμα πολιτισμού. Ζούμε σε μια κοινωνία με τη γνωστή επιρροή της χριστιανικής Ορθόδοξης πίστης, αλλά από εκεί πέρα ζούμε σε μια κοινωνία όλο και πιο πολύ πολυθρησκευτική, πολυπολιτισμική και ακόμα περισσότερο. Δεν μπορεί να καταλάβει το παιδί τι σημαίνει τζιχαντισμός, τι γίνεται ακριβώς εκεί, τι λέει το Ισλάμ. Βλέπει την τηλεόραση γεγονότα, πρέπει να ξέρει ποιος είναι ο άλλος. Έχει βρεθεί κοινός τόπος με την Εκκλησία σε αυτό το θέμα? Κοιτάξτε, δεν αναζητούμε κοινούς τόπους, κάνουμε διάλογο. Και πολλά τμήματα και των θεολόγων, ένα μεγάλο μέρος, και από την Εκκλησία έχουμε μιλήσει με συγκεκριμένους ανθρώπους, καταλαβαίνουν την ανάγκη να αλλάξουν τα θρησκευτικά. Ακόμη και ο κύριος Μητσοτάκης, πριν από 2-3 μήνες που είχε μιλήσει στην τηλεόραση, είχε πει ότι πράγματι αυτός βλέπει την ανάγκη να αλλάξει μάθημα των θρησκευτικών. Άρα οι αλλαγές θα γίνουν με τα καινούργια βιβλία. Θα γίνουν από έχει εξεγγελθεί τώρα, από φέτος. Από μεθαύριο, ναι. Με επιμόρφωση των θεολόγων, με πρόγραμμα επιμόρφωση των θεολόγων. Έχετε το χρόνο? Έχουμε, γιατί. Βεβαίως και έχουμε. Δεν είναι θέμα μια εβδομάδα. Βεβαίως. Τα νέα προγράμματα έχουν δοκιμαστεί επί 2-3 χρόνια σε ορισμένα σχολεία. Δεν είναι μια ιστορία βιασύνης. Έχει συζητηθεί το θέμα. Και νομίζω ότι το σχολείο πρέπει να υπηρετεί ως προϋπόθεση τη μόρφωση των παιδιών. Μια που αναφερθήκατε στον κύριο Μητσοτάκη, επειδή έδωσε και συνέντευξη χθες στον Αλέξη Παπαχελά και επέμεινε στις εκλογές. Ποια είναι η δική σας η απάντηση, κύριε Φίλη? Κοιτάξτε, πρώτα-πρώτα έχουμε κάνει πολλές εκλογές μέσα σε έναν χρόνο. Κάναμε το καλοκαίρι του 2004, δύο εκλογές. 14. Ναι. Δύο κάλπες, περιφερειακές και ευρωεκλογές. Μετά κάναμε στις αρχές του 2015 βουλευτικές. Μετά κάναμε δημοψήφισμα. Μετά κάναμε ξανά εκλογές. 5 εκλογές. Μέσα ένα χρόνο. Δεν είναι όμως αυτό το επιχείρημα, κύριε Υπουργέ. Γιατί ο κύριος Μητσοτάκης δεν αναφέρεται σε αυτό. Αναφέρεται στον κατήφορο προσωπικό τη χώρα. Θα ακούσετε ένα λεπτό. Άρα λοιπόν, αυτές οι 5 αλλεπάλληλες εκλογικές προσφυγές στο λαό επιβεβαίωσαν μια κατεύθυνση, μια πολιτική κατεύθυνση. Και απέρριψαν με το παρόντος μια άλλη. Έχουμε ανάγκη από πολιτική σταθερότητα σήμερα ως προϋπόθεση, ως θεμέλιο για να βγει η χώρα από την κρίση στο ξέφωτο της ανάπτυξης. Δεν είναι σωστό να παραμένει κανείς σε μια παλαιοκομματικού τύπου ρητορική. Έχει να κάνει αντιπολίτευση ο κ. Μητσοτάκης. Έχει. Και πραγματικών θεμάτων και επί δικών του προγραμματικών απόψεων. Δεν είναι ανάγκη όλα και αυτά να δίνονται. Σε εσάς ειδικά έχει κάνει έντονη. Σε μένα ναι, έχω στοχοποιηθεί.
όχι μόνο για την πολιτική που έχουμε στην εκπαίδευση, που είναι λογικό να υπάρχουν διαφορές, αλλά περίμενα να υπάρχουν και συγκλήσεις, το καταλαβαίνει ο κόσμος, αλλά έχω στοχοποιηθεί και προσωπικά μέσα από την επιλογή που έχει κάνει η Νέα Δημοκρατία για ορισμένους υπουργούς, δολοφονία χαρακτήρων. Ορίστε. Δολοφονία χαρακτήρων. Τι εννοείται? Στοχοποιούν ανθρώπους και τους δημιουργούν στην κοινή γνώμη μία αντίληψη αρνητική για το χαρακτήρα. Για τις... Εγώ έχω στοχοποιηθεί επειδή είμαι χοντρός, δηλαδή και με ρατσιστικά στερεότυπα, όχι μόνο για τις απόψεις μου. Και δυστυχώς στη Βουλή μέσα μου έκανε επίθεση ο κύριος Γεωργιάδης, μετά πήγε να την πάρει πίσω. Επί προσωπικών θεμάτων, αν έχω πάρει πτυχίο ή όχι, λες και κρύβω τίποτα εγώ. Εγώ δεν κρίνομαι εάν είμαι σοφός, αν έχω πάρει περγαμηνές. Εγώ κρίνομαι αν η πολιτική που μου είχε ανατεθεί είναι εποφελία των μαθητών και της εκπαίδευσης ή αν δεν είναι. Πολιτικά κρίνομαι. Μένει να κρυφείτε. Κρίνομαι. Στα σχολεία κρίνομαι κάθε μέρα. Να πω μόνο ότι σήμερα την ώρα αυτή που συζητούμε, 7.000 αναπληρωτές έχουν διοριστεί, τα ονόματά τους είναι σαφή και θα πάνε να πιάσουν δουλειά. Ωραία. Αυτή τη στιγμή. Από αυτούς ένα μεγάλο μέρος κατά προτεραιότητα για πρώτη φορά είναι αναπληρωτές στην ειδική αγωγή, mm-hmm. που επιβεβαιώνει το ειδικό ενδιαφέρον που έχουμε για μια μεγάλη κατηγορία παιδιών και γονιών που είναι ανήμποροι να υπερασπιστούν τα αυτονόητα δικαιώματά τους. Δεν είπαμε για την ένταξη των προσφυγών στα σχολεία, δεν είπαμε πάρα πολλά, αλλά θα έχουμε την ευκαιρία. Ευχαριστούμε πολύ, Μάχη Νικολάρα. Κύριε Υπουργέ, να είστε καλά. Θα κάνεις κάποια ειδική εκπομπή, Μάχη? Θα δούμε τις επόμενες μέρες. Εδώ θα είμαστε. Τα θέματα δεν τελειώνουν και οι πρόσφυγες είναι μπροστά μας ω θέμα. Είμαστε έτοιμοι πάντως για τα προσφυγόπουλα. Σε συνεργασία και με ΜΚΙΟ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γρήγορα στο Ζάπι μας περιμένει ο Κώστας Λασκαράτος για να δούμε τι γίνεται.